Ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος πριν την αιμοληψία ενός παιδιού? Το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν οι γονείς είναι να λένε ότι δεν θα πονέσει καθόλου. Το ξέρω ότι το κάνουμε για να προστατεύσουμε το παιδί, όμως μόλις νιώσει το τσίμπημα, χάνει λίγη από την εμπιστοσύνη του. Δεν χρειάζονται ψέματα, χρειάζεται η αλήθεια. Δηλαδή, τι πρέπει να του πούμε και πότε είναι η σωστή στιγμή να του μιλήσουμε για την αιμοληψία? Ότι θα νιώσει ένα μικρό τσιμπηματάκι και μετά τελειώνει. Ότι κρατάει ελάχιστα. Αν είναι 2-4 ετών, το λέμε λίγες ώρες πριν. Αν είναι 5 και άνω, το λέμε από την προηγούμενη μέρα. Με απλά λόγια, χωρίς υπερβολές. Τα παιδιά αντέχουν την αλήθεια όταν τους τη λες ήρεμα. Και αν φοβάται, τι κάνουμε? Δεν ακυρώνουμε το φόβο του, λέμε σε καταλαβαίνω, είμαι εδώ μαζί σου. Δεν χρειάζεται να μην φοβάται, χρειάζεται να μην νιώθει μόνο του. Ο γονέας τι ρόλο παίζει σε όλο αυτό? Τεράστιο. Το παιδί νιώθει το φόβο μας πριν καν μιλήσουμε. Αν είμαστε εμείς ήρεμοι, τότε νιώθει και εκείνο ασφαλές. Και εδώ στο Μεγκανάλυσης, πώς το κάνετε όλο αυτό λίγο πιο εύκολο για ένα παιδί? Προσπαθούμε να κάνουμε την αιμοληψία όσο πιο ανώδυνη γίνεται. Με εμπειρία, με τον τρόπο που μιλάμε στο παιδί, με μικρές λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά. Θέλουμε το παιδί να φύγει νιώθοντας ότι τα κατάφερε. Και στο τέλος έχουμε μικρά συμβολικά δωράκια και ένα χυμούλι για το μικρό μας ήρωα. Μπορεί η αιμοληψία να κρατάει 1 λεπτό, αλλά ο τρόπος που θα το ζήσει το παιδί μπορεί να το ακολουθεί για πάντα.